Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε Roblox. Όποιοι δεν με θυμάστε, είμαι ο Παναγιώτης και σήμερα το βίντεο θα λέγεται η επιστροφή του Παναγιώτη και θα παίξουμε Roblox. Πάμε. Ελπίζω να ακούγομαι. Ναι. Οκ. Για να δούμε. Τι λέτε να παίξουμε παιδιά σήμερα? Λοιπόν, είναι εδώ και ο Γρηγόρης και πάμε λίγο Grow a Garden. Βασικά όχι Grow a Garden. Πάμε 99 νύχτες να σας δείξω πόσο καλός είμαι. Που μάλλον θα πεθάνω από τη δεύτερη μέρα. Το ρεκόρ που έχω κάνει είναι μέχρι 42 μέρες. Το κανονικό. Πού είναι το... Στον Μπινίτος έχει το ταξί ο άλλος σε Galaxy. Είναι αυτό που τον κλέψα και εγώ ρε. Παίζει καλός. Δεν παίζει κανένας. Λοιπόν guys, τώρα θα παίξουμε 99 nights. Τζιράφα έχει ο άλλος. 99. Ωραία. Και πάμε να παίξουμε. Ωραία. Ο άλλος έχει τζιράφα τσελέστη. Ναι, είναι και ο Γρηγόρης εδώ και μου μιλάει. Για να τον δω. Το βλέπουμε το τζιράφα. Ωραίος. Λοιπόν, πάμε μόνοι μας φυσικά. Ένα άτομο. Εδώ, ναι, ένα άτομο. Πάμε λίγο. Και τώρα θα σας δείξω τα skills μου. Είσαι του Παναγιώτη. Ναι, τα skills μου είναι άχρηστα μπροστά σε κάποιους. Αλλά ναι, εντάξει. Πάμε. Φυσικά θα κολλάει πάλι λίγο στην αρχή. Παίρνουμε πάντα το κολλάκι. Ανοίγει βάση του. Μιλάει ο Γρηγόρης, παίζει στη λεμπρένιο. Πάμε, σπάμε το ξύλο. Παιδιά, να ξέρετε, 13 φορές πρέπει να βαράτε το ξύλο με το χάλια ξεκούρι. Μερικές φορές ένα λιγότερο και μερικές φορές 2-3 περισσότερα. Παίρνουμε εδώ το scrap. Λοιπόν παιδιά, πού πήγε η μπασκέτα? Πού πήγε? Τέλος πάντων. Ήθελα να βάλω ένα challenge. Έφυγε. Πάμε. 1% αύρα τώρα. Good action. Καλό πάντα. Παιδιά, όλοι ένα like για αυτό που έγινε μόλις. Όλοι ένα like. Όλοι ένα like. Και ένα sub. Πέτυχα μπιτόνι ρε. Ωραία. Πολύ καλό το μπιτόνι. Άλλος έχει το μπαρμπίλο κροκοντίλο. Αρμπαντήλο. Δεν μπορούμε να κλέψουμε από το τζάμι. Γιατί είναι Τζάνι. Μιλάει ο Γρηγόρης και λέει γιατί δεν μπορώ να κλέψω από τον Τζάνι. Ήταν δικιά μου και νόμιζα ότι ήταν μου είπα. Καλά ρε. Και δεν έχω να κλέψω τον πατατίνο. Πάμε βάζουμε το ξύλο. Το μπιτόνι δεν το βάζουμε ακόμα guys. Guys, γιατί δεν το βάζουμε? Επειδή το campfire είναι level 3 να ξέρετε. Πιο μετά που θα έχω και καλά πράγματα. Θα μαζεύουμε και το οτιδήποτε βρούμε. Όχι το κανένα reset. Τώρα παίρνουμε μόνο αυτό. Ωραία. Και τώρα θα ψάξουμε για αυτό το πράγμα. Δεν πάμε ακόμα στους λύκους επειδή δεν έχω τίποτα. Τι είπα? Πράγμα. Μπήκε ο φίλος μου μέσα στο παιχνίδι. Και τι έχει? Δεν ξέρω, πάμε εδώ. Θα το κλέψουμε. Ξέρω εγώ κάνω το τέτοιο. Πώς το λένε όμως? Το φακίνι. Και άλλες σφαίρες του αμμοσφαίρες για rifle. Το H που είναι? Ου, μπιτόνι και άλλες σφαίρες για rifle. Δεν με πήρες, σε παρακαλώ. Δεν με παρακαλώ. Οκ, για ανεβαίνουμε εδώ. Πάμε. Ρόδα! Πολύ
Και μπιτόνι. Να κλέψεις το μπομπαρδίνο. Πάμε good axe. Good sack. Good sack. Κι άλλο μπιτόνι. Μπομπαρδίνο. Μισό μπιτόνι. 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 Ρόδα. Κάνουμε ένα τέτοιο. Η άλλη έχει τζιράφα της άλλης, θα μου το κλέψω, είμαι στην πρόωρα. Αλήθεια. Πάμε παιδιά. Πάμε. Κλέβει την τζιράφα σε Λέστρε ο Γρηγόρης. Έλα. Το πήρε. Τρία μπιτόνια κυρίες και κύριοι. Τζιράφα δεν την πήρα. Ρε, έχω 4 μπιτόνια. Πάμε πάλι. Νευρίασε πολύ. Με βαράει κιόλας. Και τώρα για να την νευρίασε πολύ, I leave. Κατευθείαν, παιδιά, πήρα κατευθείαν Bunnyfoot. Όλοι ένα like γι' αυτό μόνο. Πάμε και δεύτερο. Δίκα για να μην μου το παίρνει. Τζιράφα της άλλης την πήρα. Κι άλλο Bunnyfoot ρε guys. Μπράβο, αλλά το δεύτερο είναι άθλη. Στα δύο κατευθείαν. Παιδιά, όλοι ένα subscribe. Κάντε πάλι τα ίδια. Τι φάση. Όντως έχω τόσο πολύ άβρα. Νάτος. Φίλος. Όντως ήρθε. Πριν το. Πάρε Bunnyfoot. Όχι. Τι φούνταξ ρε. Δεν το ήθελα τι αυτό. κάνεις? Θα βάλεις τα μπιτόνια. Όχι ακόμα ρε. Τι λες από την αρχή. Λοιπόν, τα βάζουμε αυτά εδώ. Και πάμε σε αυτό εδώ το σπίτι. Παιδιά, να ξέρετε, συμβολή πρώτη, πάντα παίρνουμε τις καρέκλες. Δίνουμε συν 5 στο craft. Όσοι δεν ξέρουν γιατί μιλάω, αφήστε το. Παίρνουμε καρέκλες. Γεια. Ναι. Σπονάρει στο περίεργο. Και δεν είχες λεφτά. Πόσα έκανε να το είχαμε. Ωραία παιδιά, παίρνουμε εδώ όλα ό,τι καλά, ναι. Το έχεις ανοίξει. Ναι, το άνοιξα μόλις. Πέτυχε good sack. Ναι. Και δεν έχει. Το παίρνουμε και αυτό, ξέρω. Οι βίδες είναι καλές για traps. Το ξέρω. Και τα καλά είναι εκείνα οι φράχτες, οι ξύλινες είναι καλές. Πάμε για chest. Πολλάκι, αυτό. Καλό. Πάρα πολύ καλό. Διαπέτησε Red Axe. Γιατί ήταν... Το βάλες στο store. Όχι. Απλά Το είχα ήδη. θα τα πούμε μαζί. Τώρα έχω μπει ρε Γρηγόρη. Δεν το μπορώ να κάνω. Ο γαμπού του κύρα του. Μη Την βρίζεις. ειδοποίηση. Τώρα που είναι η κάμερα μου, λες. Αλλά με γράφει. Γεια σας παιδιά, άμα με ακούτε, γεια σας. Ναι. Καμία. Βάλε απλά ένα μπάνι, ρε φίλε τέτοιο. Φτιάξε το τέτοιο, το καλό. Κάτσε εδώ, μας ηχογράφει. Ναι ρε, θα τα φτιάξω. Ωραία, φτιάξε γραφώτηξη. Όχι. Πόσα πήρες ρε, από αυτά εγώ θέλω να φτιάξω. Από αυτά. Ναι. Σιγά ρε. Ξέρεις κάτι. Είναι πάρα πολύ καλά για τους Ινδιάνους. Εδώ. Ωραία, traps. Traps. Εδώ θα είναι η είσοδος για τους Ινδιάνους. Πού πάει αυτό δεν. Το κρεβάτι είναι χρήσιμο, να ξέρετε παιδιά. Ναι. Επειδή πολλαπλασιάζει Φέρε μου μέρος. λίγο, φέρε μου λίγο. Περίμενε Γρηγόρη, παίζω τώρα εγώ. Πάμε τώρα από εδώ, επειδή είναι και άλλα πράγματα που είχα αφήσει. Παίρνουμε coal πάντα. Αμού την... Φύγε η ειδοποίηση. Αμού! Εντάξει, όλα καλά παιδιά. Μας υπογράφει τώρα που το έκανες.
Οκ, το βρήκα το μέρος. Και μια αίρεση του καβάλου βιρτουόζο. Τα παίρνουμε όλα εδώ. Δεν άφησα κάτι. Παιδιά, πάμε. Παιδιά, πάντως τέλειο που πήρα κατευθείαν τέτοια. Μπάνφουτ. Όχι αυτά! Αυτά, για να τα βάλουμε και αυτά εδώ. Θα μπορούν να περάσουν οι Ιδιάνοι. Δεν μπορούν, ρε. Και να μπορούν σιγά. Θα τους φέρουμε έτσι. Βάλε τα τέτοια τώρα. Βάζουμε το 1. Λίγο όμως σου κάνει. Αυτό το ξέρεις. Δεν θα το άλλο θα σου κάνει fire max. Έχουν έλε, τι θέλεις. Εμένα είχε κάτι μέσα στη βάση και το πρόσεχα. Αφήγε. Τυχερός, λίγο κρεατάς. Το βάζουμε εδώ το μπάνι. Οκ, σκοτώνουμε και άλλους λαγούς. Ξέρω εγώ γιατί. Έτσι. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, έχω να σας δώσω μια συμβουλή. Δεν χρειάζεται να μαζεύετε καθόλου τα λούδια, είναι παντελώς άχρηστα. Ναι, ρε, μπορείς να φτιάξεις φαγητό με τα λούδια. Δεν πειράζει. Ωπα ρε, τι βρήκα εδώ. Το κάστρο. Θα πας να πολεμήσεις, δεν είσαι προετοιμασμένος. Θα πολεμήσεις ό,τι τώρα πια. Ινδιάνοι! Ο Ινδιάνος, ρε! Πανηγύρισε με τα καλά σου, τώρα τι έκανες. Όχι, γιατί το έκανες αυτό κι εσύ. Πάμε. Ελπίζω να μην ξυπνήσουμε να κάνα τέτοιο. Ούπα. Όχι, νυχτώνει. Τι νυχτώνει ρε, έχουμε ακόμα πόση ώρα. Με κυνηγάει κάποιος. Αυτό σου κάνει πάρα πολύ damage. Καλό. Εδώ πέρα μπορεί να ανέβει. Μπιτώνει. Κι άλλο. Ναι. Αύρα. Αύρα. 9. Πάμε καρέκλες, φυσικά. Cheers. Ωραία το κι αυτό. Μόνο και πέσεις μέσα στη λάβα. Κάνεις damage. Ναι. Έλα, κάτι καλό, guys. Good. Πολύ καλό. Είναι αυτό, λάβα. Είναι τράπρα. Λάβα τραπ. Ναι. Πήγαινε εκεί που ήσουν, θα σε παχάψει στο τέρας. Ποιο τέρας μου ρε Θα σιγά. με φτάσει. Δεν είναι το Λοιπόν, guys, πάμε. Αυτό δεν το αρτίνει, μια μαλλί. Ναι. Φίλε, τι είναι. Και μπάντα. Εντάξει. Το μπάντα να ξέρετε πως δεν το βάζουμε. Αυτό είχα βρει. Ναι, οκ. Εγώ έχω βρει κι άλλο. Δεν μας κάνει. Ρε φίλε, δώσε Για πάμε το κάτι άλλο. κόκκινο άξιο που σπάει τα καλά δέντρα. Ναι, αυτό. Μπετόνι, καλό είναι κι αυτό. Χάλια. Καλά, καλό αυτό. Από εδώ, κελόνι μου. Α, Νίκος. Αυτό είναι και στα ακούς λίγους κιόλας. Δεν είναι χώρο. Η νύχτα έρχεται και δεν έχω τι να φάω. Να σου πω, όντως έχεις μείνει με πάρα πολύ λίγο. Θα πεθάνεις από την πίτα. Να τι βάλα. Δεν πεθαίνω ρε. Σκοτώνω ένα κουνελάκι. Και όλα μια χαρά. Ειδικά άμα δώσω 2. Παίρνουμε το ένα. Αλλά βάλε και τα πράγματα μέσα. Περίμενε. Μην τρέχεις όμως και χάνεις τόσο. Τα αφήνουμε όλα. Να το είναι. 1, 2, 3, 4. Είμαστε έτοιμοι. Βάλτε Εδώ, πολύ καλά. Τώρα παίρνουμε κι άλλα τέτοια.
Πάντα traps. Αυτό το lava trap θα το βάλεις. Ωραία, για τους Ινδιάνους. Όταν έρθουν οι Ινδιάνους. Μισό. Βάλε το τέτοιο. Θα είμαστε προετοιμασμένοι όμως. Το ξέρω. Αφού είμαι προ, ρε φίλε. Τι λέμε τώρα. Όντως. Τα ιδέες. Αν γιατί είναι καλύτερος από μένα. Σίγουρα. Έχω επιζήσει πιο πολλές μέρες. Σε αυτό όντως. Πόσο είναι αλήθεια το μεγαλύτερο σκορ στις μέρες? Το κανονικό μου. Βάζουμε και αυτό. Εγώ έχω επιζήσει 42 μέρες. Καλά, ο Σταύρος 51. Και αυτό το λάβα βάλ' το εδώ. Δεν θες να το πατήσεις. Γιατί κατευθύνεις κατευθείαν. Κατευθείαν. Κατευθείαν πεταίνεις με αυτό. Όχι. Αλλά Βάλε ένα τέτοιο ρε. μπετώνει. Ναι. Δεν θέλω να το πάω κατευθείαν campfire level 5 ρε. Όχι. Δεν είναι, δεν νομίζω. Πάλι καλά. 3, 4, 5. Τώρα μαζεύουμε ξύλο. Το μπλε ξύλο ρε, όλα αυτά. Ναι, τα θέλω για το μηχάνημα ρε. Αυτό. Σήμερα θα με επιτεθούν. Ναι. Και νομίζω ξέρεις γιατί τα θέλω για το μηχάνημα. Ναι, για να φτιάξεις Τείχος. τέτοια. Έλα, το έχουμε να φτιάξουμε το. Ωραία. Και Τώρα είμαστε προετοιμασμένοι. σχεδόν. Λίγα τράπεζα ακόμα. Α, δεν μας αφήνει, το ξέχασα. Τώρα τι θέλουμε. Φίλε, πεινάς πάρα πολύ. Σειρά. Α, ναι, θέλεις να πεθάνεις από την πείνα. Δεν με νοιάζει. Άμα πεθάσω, τα έλεγα εγώ. Σκοτώνουμε κι ένα λαγουδάκι. Πήγαινε να φάει και μετά σκότωσε το λαφουδάκι. Απλά μην τρέσεις. Ωραία φίλε, εμείς speedrun κάνουμε εδώ, στο περίπου. Στο περίπου. Ναι, περίπου. You're hungry, Ωραία φίλε, Το ξύλο. να κάνουμε κι άλλο προετοιμασία τώρα. Να. Αν ήμουν κι εγώ εκεί μέσα θα σε είχα βοηθήσει. Σε ξύλα. Ναι, για να κάνουμε τους Ινδιάνους να σκοτωθούν. Οι Ινδιάνοι. Γιατί το λέει έτσι ο Σταύρος? Ξέρω. Κάποιος δεν μάζευε τα σάπλη. Όταν έπαιζα μένα δεν τα μάζευε καθόλου. Ναι. Είναι βλακία αυτό το πράγμα. Είναι. Και του γράφω εγώ είμαι ο Δούλος, θα το κάνω κι αυτό. Τέλεια. Πάρε το τέτοιο και φύγε. Δεν θέλω. Δεν θα τρώσει καθόλου. Μην είσαι ζεστικός για πάντα. Άμα ήταν στην πραγματικότητα αυτό. Μα τώρα είμαι νηστικός ρε, τι εννοείς. Ναι παιδιά, δεν έχω φάει. Ναι, μην τα λες και φτάσει τώρα, θα φόξω. Βρήκα ένα μέρος που μπορώ να βρω κάτι καλά. Κύριε Παναγιώτη, όπως την μπορεί δηλαδή. Ρόδα. Εντάξει. Ωραία φίλε, δώσε το καλό άξιο που σπάει τα μεγάλα δέντρα. Θέλουμε αυτό να κερδίσουμε. Σήμερα θα μου πετηθούνε. Και δεν είμαστε έτσι ακόμα προετοιμασμένοι. Κάτι ήρθε να σου πετυχθεί. Τα κάνετε κανονικά! Good boy. Good log. Να. Κάτι No, ρε, no. PR. Τι να το κάνω ρε το κουτσάκ. Good axe, θες να πεις Γκουντάξ, ναι. Ωραία. Τώρα έρχονται. Ναι, έρχονται, αλλά τι μας ενδιαφέρει ρε φίλε. Είμαστε εξοπλισμένοι. Στο περίπου. Τώρα θα έρθει το τέλος σου επιτευχθεί. Αυτό κοίτα, πες να είναι το... The deer. Το παλιό είναι. Ωραίος. Και τώρα να δεις πως εύκολα. What the fuck? Δεν παθαίνω κάτι. Για να περπατήσω. Πέθαναν έτσι.
Πολλά, Και κοιτάξτε κρεβάτι ρε. τώρα. Κρεβάτι. Κρεβάτι και map. Ωραία. Το map θα το βάλω και εδώ από πίσω. Γιατί όταν έρθουν οι άλλοι, Καλά, εδώ από πίσω. τώρα τι θα φτιάξει. Τώρα φτιάχνουμε ένα τέτοιο. Δεν στο έχω πει ότι αυτά είναι σημαντικά. Δεν είναι σημαντικά. Για τους Ινδιάνους. Αυτό δεν είναι σημαντικά για τους Ινδιάνους. Είναι. Για τους Ινδιάνους. Τι you're hungry ρε. Θα φέκα. Άσε τα set traps. Ας. Ναι ρε. You're hungry ρε. Και πεθαίνεις. Και 3, 2, 1. Πολλά θέλεις. Και τώρα όντως πέθαινες. Ήρθε βλάκας. Βλάκας. Τώρα όντως θα τα βάλεις στα μπιτόνια. Τώρα μας θυμήθηκες. Δεν το βάζω. Info, τι είναι. Ότι έχει έρθει ο άλλος. Μπέρ. Ο άλλος τι έπαθε. Τι κάνει. Θυμάσαι τότε που μπαίναμε από τον ίδιο λογαριασμό και βγαίναμε από τα παιχνίδια. You're hungry! Σιγά. Γιατί όμως σου δίνει ένα πράγμα μόνο. Σιγά ρε, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν θα σκάσει. Ναι, και άμα πεθάνεις τώρα, τι θα κάνεις, θα γελάμε. 2 Bunnyfoot. Θα δώσω και το άλλο, τι Bunnyfoot. Τα παίρνουν τα Bunnyfoot. Για αυρά. Ναι ρε, και καλάβρα. Ξέρω εγώ, Δεν να βλέπουν τα παιδιά τι πρόοδο έχω κάνει. 2 Bunnyfootια. Μόνο. Πάει να φορτάσει. Άου. Κάνα τα σετ όλα. Στο έπαθε όλο. Είδες πόσο καλό είναι αυτό. Ποιο? Που ψοφάνε όλοι ρε. Με το Ναι, κράτος. εσύ όμως μου λες ότι δεν χρειάζονται εκείνα που σου έλεγα το. Άμα θες να κάνεις πύργο, χρειάζονται. Παιδιά, είμαστε μόλις τη μέρα 9. Πάμε λίγο. Ένα χειροκρότημα γι' αυτό και μόνο. Τι χειροκρότημα. Καλά, τέλος πάντων. Οκ. Βίδα και σφαίρες άμμο. Ναι. Ναι, όντως. Και αυτό πάει να με καθαρίσει και με τσιπάρει. Πάνε απότομα. Έλες πάει καλά που δεν είναι χειρότερος από το τσιμάνι. Λέω πάλι καλά που δεν είναι. Please, κάτι καλό. Μπιτόνι ρε φίλε, τι να το κάνω το μπιτόνι. Κι άλλο μπιτόνι βρήκα. Και φούρνο. Έχουμε από τον Α, έχουμε από τον Α. Γρήγορα παιδιά να πάμε σπίτι. Δεν πρέπει να μας πιάσει το πιλάφι, όχι ότι το έχουμε βρει, αλλά δεν πρέπει. Ω, νάτος ο τράγος! Νάτος! Το τράγι. Ναι. Όχι. Κάτω πρέπει να το δω αυτό. Αυτό ήτανε. Δηλαδή ραμ, τι είναι αυτό. Τώρα τι τι σου λέει. Το κόουλ, δεν μπορεί. Το κόουλ δεν αντέχει. Το ρούφιξε το κόουλ. Ναι, εγώ το βάλω να το... Και τώρα τι το κάνεις, το χρησιμοποιείς κάτι αυτό. Κι όλα. Το ρούφιξε το κόουλ. Θέλω να το δω το τέρ. Ξέρεις κάτι. You are hungry. Έλα μωρέ που είμαι you are hungry. Θα πεθάνεις από το τέρ. Εδώ τριγύρω δεν με κάνουν κάτι.
είσαι λεπτός, ξέρεις. Εγώ είμαι αυτός. Wow. Α, το τράγος, ο τράγος. Αυτό σου κάνει πάρα πολύ. Αυτό σου κόβει τη μισή τέτοια, ρε, το ξέρεις. Όντως, θα είχα πεθάνει τώρα. Ούτως, ρε. Γιατί άμα σε βαρέσει και έχεις full XP, σε πάει κατευθείαν να κάνει το XP σου. Με τον τράγο. Μου το έχει πει ο Σταύρος. Ωραία, φίλε. Δεν είναι πάλι καλά που έφυγε. Date. Επί 3. Κανονικά είναι 13. 12 πήγε, επί 12. 12. Επί 12 λέω, ό,τι να είναι. Χάζεψα. Παιδιά, πάει, χάζεψα εγώ. Επί 12 λέω. Ρώτα παιδί. Θα πας. Δεν είμαι έτοιμος, ρε, δεν έχω κάτι να πολεμήσω. Το όπλο όμως άμα το έχεις, εντάξει. Το σπίρ. Πρέπει να το βρεις. Το ξέρω. Έχεις πάει και πάνω. Δεν χρειάζεται να ξαναπάς. Δεν έχω έρθει εδώ πάνω. Είναι νέο αυτό. Λοιπόν, δώσε το κόκκινο άξιο σου πάει τα μεγάλα δέντρα. Ή έστω ένα revolver ή ένα rifle για να σκοτώσω τους γλύκους για το πρώτο παιδί. Έστω. Άβρα. Diamond. Το Τέλειο. Diamond. Για κλάσ. Καλό. Δεν είναι κακό. Εδώ θα έχει, Γρηγορή, εδώ κοιτάτε θα έχει revolver. Πάμε στο στοίχημα πως έχει revolver. Το είπα. Πώς όμως άμμο έχεις. Πάρα πολλά άμμο. Το έχεις βάλει εδώ μέσα. Κοίτα πόσες σφαίρες έχω ρε. Πόσο, δεν το είδα. 60 σφαίρες. Όχι, 60x6. Τώρα είσαι προετοιμασμένος. Ναι. Τώρα να έρχονται σαν το... Ωραία, είναι. Όλοι λύκοι είναι το κάτω. Τώρα πώς είναι 54. Δεν πας κάτω. Πιο πολύ καλή τύχη. Πατάτε το σούτρε. Απλά κάνω το κάποιο με το axe. You're hungry. Σιγά μωρά που κολλάς. Αυτό ακριβώς. Φοβάμαι ότι θα χάσει. Φάει το σταφύλι. Ποιος το φίλι μου, σιγά τώρα το σταφύλι. Πάμε λίγο. Και η μη. Σιγά τη νύχτα μωρέ, η νύχτα μας ένιωξε τώρα. Έλα, την πριζόλα. Ωραία. Και ένα άκυρο κονέλι. Δεν μπορούσε να φύγει. Για να δούμε τι. Έλα, Φίλε, πάλι με το παιδί. Σχεδόν το σώσαμε το παιδί. Τελευταίος λύκος έμεινε. Το έχει τέτοια creepy μουσική. Ξέρω εγώ. Έτσι και καλά για το... Deer. Όχι, άστο. Για να δούμε. Και εγώ παιδεύω. Τα έχουμε πάρει. Μήπως κάτσε, παίρνει. Δεν μπορώ. Γιατί χρειάζεται 10 ξύλα. Παιδιά, είναι ωραίο το μέρος που έχω κάνει εδώ. Αν ναι, κάντε όλοι ένα like. Αν όχι, κάντε μόνο κάντε ένα σχόλιο που να λέει δεν μου αρέσει η βάση σου. Και μετά και ένα noob να λέει στα σχόλια. Να λέτε ένα noob. Τι και καλά είναι noobbάς. Ρε φίλε, Noob, αυτό είπα. Εγώ
Και άμα έχεις πάει στο άλογο, θα την έχεις κάνει σούπερ τέλεια τη βάση. Το τι. Θέλεις να δεις πόσο μπορεί να σε βαρέσει. Για δες. Κάτσε να δούμε. Άμα όντως μπορεί να σε όχι ρε φίλε, δεν προλάβαμε. Δεν τον άφησα καν να με βαρέσει. Με το good axe ρε, φλόρας ρε. Ρε. Ρε, έχω δεδομένα. Άμα. Λάγκο του παιχνιδιού ρε. Ξέρεις που είναι το chest, παιδί. Μη κλαις ρε, έστω καλό. Τα ακούς. Λοιπόν, παιδιά, να το σώσω το παιδί. Ναι. Ναι, σώσω. Ναι, σώσω με, please. Κάντε όλοι ένα like, όχι ρε. Έλα, θα σου πάρω. Άντε. Πώς το έκανε έτσι. Σε πήρα ρε φίλε, είσαι χαρούμενο τώρα. Άμα πια. Τώρα μαζί μου δεν θα πεθάνεις ποτέ ούτε από την πείνα, μιας που δεν τρως καν. Να σου πω. Και ούτε δεν θα πεθάνεις από κανέναν γιατί έχεις άπειρη ζωή. Δεν πεθαίνεις με τίποτα. Θα σου πω εγώ τώρα κάτι. Για πες. Όταν εμφανιστεί ο Τάραντος, το νέο πράγμα, Ναι. θέλεις να δούμε πόσο damage κάνει. Όχι. Γιατί Και μπορεί να πεθάνω. δεν πεθαίνεις κατευθείαν με το Τάραντο. Δεν μην πατάς τη σπάγη. Το σπατάκι μπορεί να τις χαλάσει. Όχι, δεν χαλάνε παγίδες ποτέ. Ναι. Πιάστηκε. Τι κράτησε. Δεν θα πεθάνει. Ρε, ακόμα να έρθει. Ακόμα να έρθει ο trader. Ένα πάω και για το δεύτερο παιδί. Αλλά λίγο πιο μετά. Έχω ατμόσφαιρες. Ωραία, εδώ τα wolf pets. Και ναι, guys, αυτό ήταν το βίντεο σήμερα και αντίο. Τώρα θα παίξει λίγο γρήγορος, μάλλον όχι, δεν θα Να το παίξει. κλείσω. Ναι. Ω, παρέ. Και